mess. But if you don't, dear, confess. And please don't tell me. Perhaps. Καλησπέρα Θεσσαλονίκη, πάμε δυνατά και περήφανα, proud and loud, για άλλο ένα Σάββατο. Μόνο ιντερνετικά σήμερα, μας έχουν ειδοποιήσει από εδώ από το στούντιο ότι εκπέμπουμε μόνο ηλεκτρονικά, οπότε πάτε στο www.fm100.gr και πάτε στο αντίστοιχο radio player, δηλαδή στο FM 100,6. Ξεκινήσαμε λοιπόν την εκπομπή μας με το τραγούδι της Κύπρου, την εκπομπή Proud and Loud, την εκπομπή του Θεσσαλονίκη Pride, που ελπίζουμε να είναι η φωνή της γκέι, λεσβιακής, μπάι και τρανς κοινότητας της πόλης. Σάββατο 9 Μαΐου, μέρα της Ευρώπης σήμερα. Χρόνια πολλά σε όλες τις Ευρωπαίες και τους Ευρωπαίους. Και αν θέλετε μια διαδραστική εκπομπή, στέλνετε τα μηνύματά σας στη σελίδα μας στο Facebook, ως σχόλια στην ανακοίνωση, ως μηνύματα, όπως θέλετε. Είναι Θεσσαλονίκη Pride Festival Υπερηφάνειας Θεσσαλονίκης. Και να καλωσορίσουμε και τον φίλο και συνάδελφο, τον συνάδελφο και πάνω απ' όλα φίλο, Βαγγέλη Αστηρακάκη, από την Κρήτη, ο οποίος είναι υπεύθυνος επικοινωνίας, καλά τα λέω, των Νέων Πρασίνων. Χαίρετε, καλώς σας βρήκα λοιπόν, καλώς σας βρήκα Θεσσαλονίκη κιόλας. Χρόνια πολλά σε όλους, λόγω της ημέρας σήμερα. Είμαι η γραμματέας επικοινωνίας των Νέων Πράσινων. Των νέων και ωραίων πράσινων, όπως μου αρέσει να λέω. Πες μας τις θέσεις των Νέων Πρασίνων για το LGBT κίνημα. Οι Νέοι Πράσινοι είναι πάρα πολύ ανοιχτοί σε θέματα ΛΟΑΤ δικαιωμάτων. Μάλιστα θα λέγαμε ότι είμαστε αρκετά πιο μπροστά σε σχέση με άλλες οργανώσεις στην Ελλάδα. Για παράδειγμα, ακόμα και στις ιδεολογικές μας αρχές και το εκθεστατικό μας μιλάμε για ταυτότητα φύλου. Δηλαδή πηγαίνουμε κατά τη γνώμη μας στα βήματα που πηγαίνει και η ΛΟΑΤ κοινότητα, το φεστιβάλ υπερηφάνειας και όλες αυτές οι εκδηλώσεις. Οι θέσεις των Νέων Πρασίνων για τα πάνω σε LGBT θέματα ήταν κριτήριο, ας πούμε, για την ένταξή σου στην ομάδα αυτή? Ναι, φυσικά. Οι Νέοι Πράσινοι πάντα στηρίζουν αυτές τις πρωτοβουλίες όπως μπορούμε, είτε με σεμινάρια επιμνημονευτικά, είτε στην πράξη συμμετοχή, όπως κάναμε στο Φεστιβάλ Υπερηφάνειας της Κρήτης, στο οποίο βέβαια δεν συμμετέχουμε σαν οργάνωση αλλά σαν άτομα, αλλά επειδή ακριβώς έχουμε αυτή τη λογική είπαμε να το στηρίξουμε όπως μπορούμε. Πίσω στο στούντιο, συγγνώμη, ξεχνάω να χαμηλώσω το χαλί. Πίσω στο στούντιο με το Βαγγέλη. Λοιπόν, ο Βαγγέλης ως νέος πράσινος, μέσα από αυτή την ομάδα, αν δεν κάνω λάθος, ήρθατε σε επαφή με τα άτομα που ξεκίνησαν να σκέφτονται και να βάζουν μπρος το πρώτο Pride της Κρήτης. Ναι, έτσι ακριβώς. Εμείς ως μη κομματική πολιτική νεολαία είμαστε ανοιχτοί σε πάρα πολλές εκδηλώσεις τέτοιου τύπου. Αυτό δεν μας το εξήγησες. Μη κομματική πολιτική νεολαία, δηλαδή δεν έχετε σχέση με κάποιο από τα οικολογικά κόμματα της Ελλάδας, έτσι? Όχι, δεν έχουμε καμία θεσμική σχέση με κόμματα στην Ελλάδα οικολογικά. Έχουμε, φαντάζομαι, επαφές, εντάξει, αλλά θεσμικά δεν έχουμε κάποια σχέση. Okay. Είμαστε πολιτικοί μόνο. Άρα είναι δηλαδή σαν ένα think tank, είναι δύσκολο να το εξηγήσουμε στο πλαίσιο της Ελλάδας τι ακριβώς είναι, διότι είμαστε μεταξύ μη κυβερνητικής οργάνωσης και κομματικής, χωρίς να είμαστε ούτε το ένα ούτε το άλλο. Είμαστε το ενδιάμεσο link. Ωραία, ξεκάθαρο. Πάμε λοιπόν. Ωραία. Υπήρξαν κάποιες επαφές το Φεβρουάριο, όπου το συντονιστικό του Φεστιβάλ Υπερηφάνειας της Κρήτης έκανε μια προφεστιβαλική εκδήλωση, κάλεσε διάφορες οργανώσεις, κόσμο, και έχω να πω ότι για μεγάλη μας χαρά υπήρχαν διάφορες οργανώσεις, όχι μόνο της ΛΟΑΤ, και χαρήκαν πάρα πολύ γιατί ακούσαμε διαφορετικές απόψεις πάνω στο θέμα των δικαιωμάτων της ΛΟΑΤ κοινότητας, αλλά και γιατί είδαμε ότι τα παιδιά που οργανώνουν το συντονιστικό, δηλαδή του Φεστιβάλ Υπερηφάνειας, ξέρουν τι λένε, ξέρουν τι θέλουν, τι ζητάνε και ξέρουν πώς θα το κάνουν αυτό, και εν πάση περιπτώσει ήμασταν πολύ ενθουσιασμένοι στην αρχή. Ενημερωθήκαμε εκεί
για το τι σκέφτονται να κάνουν τα παιδιά, ότι είναι κατά βάση δύο οργανώσεις που το ξεκινάνε. Η μία είναι από το Ρέθυμνο η Φίλο και Φτερό και η άλλη είναι η Conquer από το Ηράκλειο. Και με αυτές τις δύο οργανώσεις σαν πυρήνα ξεκίνησε όλη η ιδέα και ήρθαν και άλλα άτομα που θέλουν να βοηθήσουν κτλ. Μας έκαναν και μια παρουσίαση πιο αναλυτικά τι θέλουν να κάνουν και πού στοχεύουν ακριβώς. Και χαρήκαμε πάρα πολύ διότι είδαμε ότι τα παιδιά ενδιαφέρονται περισσότερο για να ενημερώσουν τον κόσμο, να κάνουν workshop, να κάνουν εργαστήρια, σεμινάρια, να κάνουν ομιλίες, να φέρουν ακαδημαϊκούς να μιλήσουν για θέματα σεξουαλικότητας, φύλου. Θα ήταν πολύ διαδραστικό δηλαδή αυτό που θέλουν να κάνουν. Άρα δεν επικεντρώνονται, θες να πεις, μόνο στο Pride που γίνεται τον Ιούνιο, αλλά κάνουν και άλλες δράσεις? Ναι, η ιδέα είναι ότι θα γίνει ένα φεστιβάλ στο μεγαλύτερο πάρκο του Ηρακλείου. Και δεν ξέρω τελικά αν θα κάνουν παρέλαση, το συζητάνε, δεν έχουν καταλήξει από ό,τι κατάλαβα. Αλλά ο πυρήνας του θα είναι 1-2 μέρες στο πάρκο αυτό, με περιπτεράκια και διάφορα σημεία στα οποία θα γίνονται διαδραστικά σεμινάρια, θα γίνονται εργαστήρια, θα γίνονται ομιλίες και γενικότερα θα είναι ένας χώρος ενημέρωσης του κοινού. Άρα θα έχει δράση, θα είναι σαν ένα πλήρες φεστιβάλ λοιπόν, έτσι. Και βλέπω ότι το κάνανε και διήμερο, Παρασκευή και Σάββατο, όπως το Θεσσαλονίκη Pride, έτσι. Ναι. Ή παίξαμε κάποιο ρόλο σε αυτό? Φαντάζομαι πως εντάξει. Μία μέρα είναι πολύ λίγη. Έτσι. Άλλωστε δεν είναι μόνο μία μέρα. Το ζήτημα αυτό είναι για όλο τον χρόνο ούτως ή άλλως. Καλά, ακριβώς. Ναι. Και για να υπάρξει πραγματικά ενημέρωση του κόσμου, να φύγει το ταμπού, γιατί θεωρώ ότι εμείς στους Νέους Πράσινους βλέπουμε ότι πολλοί άνθρωποι είναι αρνητικοί στα δικαιώματα της ΛΟΑΤ επειδή δεν γνωρίζουν, δεν έχουν προσλαμβάνουσες για τους ανθρώπους που είναι η κοινότητα της ΛΟΑΤ. Ακριβώς, από την άγνοια πηγάζουν οι προκαταλήψεις και τα στερεότυπα. Ακριβώς. Μάλιστα, οπότε δεν είναι σίγουρο δηλαδή αν θα γίνει παρέλαση, έτσι. Είναι διαδικαστικό το ζήτημα, είναι ζήτημα δυναμικής? Τώρα νομίζω... Κοιτάξτε, δεν μπορώ να μιλήσω ακριβώς εκ μέρους του... Όχι, εμείς θέλουμε τις... Οι δικές μας εντυπώσεις είναι ότι ναι, μάλλον θα γίνει κάτι σε μίνι παρέλαση, ας πούμε. Ωραία. Αν και η δική μας θέση σαν οργάνωση εξ αρχής ήταν ότι παιδιά, ωραία, εντάξει, αλλά η δικιά μας άποψη είναι ότι θα ήταν καλό να εστιάσουμε περισσότερο στο κομμάτι του φεστιβάλ, ενημέρωση, ευαισθητοποίηση και να κάνουμε και να γίνει και η παρέλαση, γιατί όχι. Αλλά εκεί η άποψή μας είναι να είναι εκεί το μεγάλο βάρος της διοργάνωσης. Drama Queen λοιπόν, 2007. Εσύ περίμενες να βάλω Κοντσίτα, έτσι? Ναι, εγώ αυτό σκέφτηκα στην αρχή, αλλά μετά... Ναι, το θέμα είπαμε είναι τραγούδια που μας άρεσαν αλλά που δεν πήγαν καλά. Οπότε... Ξέρεις, είχε γίνει μια εκδήλωση στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με την Κοντσίτα, την είχαν οργανώσει οι Ευρωπαίοι Πράσινοι και πήγε πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, εμείς το είδαμε τώρα από την Ελλάδα βέβαια, ότι πήγε πολύ καλά, κάνανε μια ωραία εκδήλωση, ήρθε η κοπέλα, μίλησε, είχε δηλαδή μια αρκετή ακροματικότητα το όλο. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε το μήνυμα που είχε η Κοντσίτα για την ελευθερία έκφρασης φύλου, γιατί οι περισσότεροι έβλεπαν, ξέρω εγώ, εστίαζαν σε διάφορα θέματα. Ναι. Και μάλιστα εμείς στους Νέους Πράσινους βλέπουμε ότι κάποιες φορές υπάρχει ακόμα και μέσα στη ΛΟΑΤ μια ελαφρά φοβία για τρανς άτομα ή παρενθετικά άτομα και θέλει ακόμα δουλειά αυτό για να το ξεπεράσει και στην Ελλάδα και αλλού, έτσι, όχι μόνο εδώ. Υπάρχει ένα προβληματάκι. Όπως λέει και ο συνάδελφος και πάνω απ' όλα φίλος Θάνος, ότι έχει μαλλιάσει η γλώσσα του να το λέει, ότι συνήθως αυτοί που δέχονται στίγμα αναπαράγουν το στίγμα ώστε να το μεταθέσουν. Δυστυχώς. Αλλά πάγια θέση μας του κινήματος του Θεσσαλονίκη Pride και όλων των οργανώσεων είναι ότι το στίγμα δεν πρέπει να το μεταθέτουμε, πρέπει να το καταπολεμούμε εντελώς. Ακριβώς. Να ξαναγυρίσω λίγο στο θέμα που είχαμε πιάσει πριν, γιατί μπερδεύτηκα. Μας ανέφερες για την ομάδα των Πρασίνων στο Ευρωκοινοβούλιο, σωστά? Ναι. Που κάλεσε την Κοντσίτα και τα τι αυτά. Με αυτή την ομάδα εσείς έχετε σχέση? Είναι η Πράσινη, είναι το μέλος της Ομοσπονδίας Νέων Ευρωπαίων Πράσινων στην Ελλάδα, η οποία είναι η πολιτική νεολαία των Ευρωπαίων Πράσινων. Έχει μέσα δηλαδή
πολιτικές νεολαίες, έχει μη κυβερνητικές οργανώσεις. Λοιπόν, επειδή το κοινό μας ενδιαφέρεται για το Pride της Κρήτης, θέλουμε να μας πεις περισσότερα. Ρέθυμνο και Ηράκλειο, λοιπόν, έτσι, πώς συνεννοούνται μεταξύ τους, πώς βρίσκονται στο ίδιο μέρος, κάνουν Skype meeting, τι κάνουν? Η λογική του φεστιβάλ είναι ότι είναι της Κρήτης, δηλαδή δεν είναι μιας πόλης, έτσι, παρά το γεγονός ότι οι δύο κύριες οργανώσεις που είναι μέσα, βασικά δύο οργανώσεις είναι ως οργανώσεις, είναι η μία στο Ρέθυμνο και άλλη στο Ηράκλειο. Από εκεί και πέρα τα μέλη είναι από όλη την Κρήτη, δηλαδή είναι και από τα Χανιά, είναι και από το Ρέθυμνο και από το Ηράκλειο και παντού. Γενικά έχει μια αρκετά αμεσοδημοκρατική προσέγγιση στη λειτουργία του. Έχει ανοιχτές συνελεύσεις από τα μέλη που ενδιαφέρονται, τέλος πάντων, που γίνονται είτε στο Ηράκλειο είτε στο Ρέθυμνο. Δεν θυμάμαι αν έχει γίνει και στα Χανιά. Παίζει πολύ λεωφορείο, δηλαδή, έτσι. Εντάξει, δεν είναι και τόσο μεγάλες αποστάσεις. Εντάξει, νησί είναι. Μεγάλο βέβαια, αλλά νησί. Οπότε το λύνουν κάπως έτσι τα παιδιά. Κάνουν μια συνάντηση εδώ, μια συνάντηση στο Ρέθυμνο, ένα λάξ. Πόσο συχνά? Μέχρι τότε που ασχολούμασταν οι Νέοι Πράσινοι πιο ενεργά ήταν τουλάχιστον μια φορά τη βδομάδα. Πάρα πολύ. Εκεί, ναι. ας πούμε. Ειδικά όσο πλησιάζει το φεστιβάλ και η μέρα και όλα αυτά, εντατικοποιείται. Επίσης κάνανε 2 πάρτι. Στην Κρήτη. Ένα στην Αθήνα και ένα στην Κρήτη. Τώρα... Εγώ αυτό και άκουσα το... Ναι. Της Αθήνας το άκουσα και γιατί το είχαμε νομίζω και αναπαράγει μέσω της σελίδας μας στο Facebook. Γενικά προσπαθούμε να στηρίζουμε τη νέα προσπάθεια. Έτσι και εμείς. και οπότε έγιναν και πάρτι τα οποία έμαθα πήγαν και πολύ καλά, έτσι. Ναι, και στην Αθήνα πήγε πάρα πολύ καλά και στο Ηράκλειο που έγινε ένα πάρτι. Θα έλεγα κατά τη γνώμη μου αναπάντεχα καλά. Δηλαδή δεν περίμενα να έχει τόσο πολύ απήχηση, αλλά τελικά είχε και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Και είναι μια πρόγευση για το τι θα γίνει στο φεστιβάλ. Επίσης, επειδή πολλά από τα παιδιά που είναι στο συντονιστικό είναι φοιτητές στην Κρήτη, απευθύνονται και έχουν επαφές περισσότερο και με νέο κόσμο. Όχι αποκλειστικά βέβαια, αλλά έχει τη σημασία του και αυτό. Πολύ ωραία. Άρα και πόσα άτομα μαζεύονται συνήθως? Αναλόγως. Κυμαίνεται πολύ ο αριθμός, έτσι. Κυμαίνεται, γιατί προσπαθούν όλοι να είναι όσο γίνεται περισσότερο συνελεύσεις, αλλά είναι και το γεωγραφικό. Ζούμε και μια κρίση, έχουμε και τα οικονομικά προβλήματα. Ναι, και όταν κάποιος δεν ασχολείται με αυτό κατά κύρια απασχόληση, είναι λίγο δύσκολο να... Εντάξει, πάντως έχουν και ηλεκτρονική επικοινωνία σε μόνιμη βάση, δηλαδή πάρα πολύ συχνά ανταλλάσσουν μηνύματα. Βοηθάνε οι νέες τεχνολογίες. Πάρα πολύ, μα δεν γίνεται κι αλλιώς. Έτσι είναι και νέοι άνθρωποι περισσότεροι, οπότε... Ωραία. Και είναι Pride Κρήτης, λοιπόν, έτσι, ναι. Άρα μπορεί να το δούμε τις επόμενες χρονιές και σε άλλες πόλεις. Ίσως. Δεν ξέρω. Φέτος στο Ηράκλειο. Πάντως φαντάζομαι ότι η λογική ήταν ότι είναι και η μεγάλη πόλη και κάπως έτσι να το σκεφτήκανε. Δεν νομίζω κάτι άλλο. Είναι η μεγαλύτερη πόλη, η έδρα της περιφέρειας. Έτσι. Είναι και πρωτεύουσα του νησιού. Ακριβώς. Είχε γίνει πάντως μια προσπάθεια παλαιότερα, νομίζω το 2013, να γίνει κάτι σε φεστιβάλ υπερφάνειας στα Χανιά, το οποίο δεν πήγε πάρα πολύ καλά, κατά τη γνώμη μου. Οπότε δεν νομίζω ότι έχουν τη λογική ότι εδώ είναι η έδρα που θα γίνεται το φεστιβάλ για πάντα, γιατί ακριβώς είναι της Κρήτης το φεστιβάλ. Οπότε είναι στη δική τους ευχέρεια. Ό,τι θέλουν τα παιδιά, ας κάνουν και εμείς από κοντά βοηθήσουμε όπως μπορούμε. Ωραία, και εμείς να βοηθήσουμε όπως μπορούμε, να έρθουμε, γιατί θα έχει τελειώσει το φεστιβάλ της Θεσσαλονίκης, το Θεσσαλονίκη Pride, το οποίο είναι 19 και 20 Ιουνίου, οπότε μια εβδομάδα μετά είναι το Pride της Κρήτης. Δηλαδή 26-27 Ιουνίου. Ναι. Πέφτει ακριβώς και στην ημερομηνία του Stonewall, λοιπόν. Τυχαίο. Έτσι. Οπότε τείνει να καθιερωθεί και μια παράδοση, έτσι, στον ελληνόφωνο, να πούμε, χώρο. Πρώτα ξεκινάει το Pride της Κύπρου το πρώτο Σάββατο του Ιουνίου. Μετά ακολουθεί της Αθήνας το δεύτερο, το τρίτο της Θεσσαλονίκης και τέταρτο του Pride. Οπότε της Κρήτης, συγγνώμη. Του Pride σκέτο. Ναι, του Pride της Κρήτης. LGBTQI+ Pride. Έχει σημασία να καλύπτουμε όλο το σπέκτρουμ της κοινότητας. Αυτό, αν και συνήθως αναγκαζόμαστε να τους πούμε, λέμε όλο αυτό και μετά λένε τι είναι αυτό. Ναι. Μετά τους λες gay pride και καταλαβαίνουν. Αλλά είναι σημαντικό πώς να το πω, η
πλειονότητες μέσα στη μειονότητα να μην επιβάλλουν το δικό τους ηγεμονικό λόγο. Φυσικά. Πάντως σίγουρα στους νέους πράσινους τουλάχιστον έχουμε αρκετή εικόνα για θέματα φύλου γενικότερα, οπότε δεν έχουμε τέτοιες ερωτήσεις τουλάχιστον σε εμάς. Μεταξύ σας ναι, αλλά το ζήτημα είναι να ενημερωθούν και τα ευρύτερα στρώματα. Πίσω στο στούντιο να ανακεφαλαιώσουμε για το Pride της Κρήτης. Ναι. Είπαμε θα γίνεται 26-27, δηλαδή μια εβδομάδα μετά της Θεσσαλονίκης. Κλείστε τα εισιτήριά σας. Πού μπορούμε να βρούμε περισσότερες πληροφορίες? Έχουν σελίδα στο Facebook τα παιδιά. Ναι, η οποία είναι το Κρήτη Pride. Το βρίσκεται εύκολα, νομίζω δεν είναι LGBTQI+ Pride Κρήτης. Ναι, μπράβο. Υπάρχει και ένα blog που έχουν επίσης τα παιδιά, όχι του Pride βέβαια, του Conquer έχω πιο πολύ υπόψη. Ναι, εντάξει, είναι των οργανώσεων, λογικό. Ναι. Επίσης να πούμε που μπορούν να βρουν και πληροφορίες για τους νέους πράσινους, φαντάζομαι. Να πούμε. Έχουμε και εμείς σελίδα στο Facebook. Ναι, έχουμε και εμείς. Νομίζω είναι προτεραιότητα η σελίδα στο Facebook παρά το site, έτσι. Ναι, εντάξει, ούτως ή άλλως τα κοινωνικά δίκτυα έχουν πάρει τελευταία πάρα πολύ πάνω τους. Ακριβώς. Η πληροφορία διαχέεται από εκεί. Και τι άλλο, έχουμε και blog που γράφουμε και διάφορα. Μπορεί να διαβάσει όποιος ενδιαφέρεται παραπάνω για μας, λεπτομέρειες. Γράφει και για LGBT θέματα. Φυσικά. Ωραία. Εννοείται. Και είναι neiprasini.blogspot.gr. Αλλά φαντάζομαι ότι ό,τι πληροφορίες χρειάζονται κάποιος για τους νέους πράσινους μπορεί να το βρει και από τη σελίδα στο Facebook. Ωραία. Αυτά για το Pride της Κρήτης. Να πάμε και στα καθημάς λίγο, γιατί βγήκε η αφίσα του Θεσσαλονίκη Pride, έτσι σε κίτρινο φόντο και με rainbow γροθιά που υψώνεται. Οπότε μπήκαμε στην τελική ευθεία, πάμε δυνατά. Και αφού και δεν κάνει μόνο η Κρήτη Πάρτι, κάνουμε και εμείς, ξεκινώντας στις 17 Μαΐου, που είναι μέρα πολύ σημαντική για το LGBT κίνημα, μέρα κατά της ομοφοβίας και της τρανσφοβίας. Θα κάνουμε στις 9, προσέξτε, Κυριακή 17 Μαΐου στις 9, γιατί συνήθως βγαίνουμε πιο αργά, αλλά επειδή ακριβώς είναι Κυριακή είπαμε να το κάνουμε στις 9 στο Ενόλα, στη Βαλαωρίτου, και θα έχει show με μήνυμα από την Queen V και κάτι διαδραστικό, ελπίζουμε έτσι να μας μείνει η σημασία αυτής της ημέρας. Και μια εβδομάδα μετά στις 22 Μαΐου, που είναι μέρα Harvey Milk, μιας άλλης μεγάλης προσωπικότητας του παγκόσμιου LGBT κινήματος, θα γίνει πάρτι στο Μπάρμι στην Αγίου Μινά. Εκείνο επειδή είναι Παρασκευή θα γίνει στις 11, γιατί δεν έχουμε να ξυπνήσουμε την άλλη μέρα. Κάποιοι. Ακριβώς, εντάξει, όχι όλοι, αλλά κατά τεκμήριο τότε βγαίνουν οι περισσότερες εκείνη τη μέρα. Να πάμε και στην άλλη μεγαλόνισο του ελληνισμού, στην Κύπρο, που είχαμε πολύ καλά νέα. Που είχαμε πολύ καλά νέα αυτή τη βδομάδα, γιατί η κυβέρνηση ενέκρινε το νομοσχέδιο για το σύμφωνο συμβίωσης, έτσι. Οπότε σπεύσατε να συμφωνηθείτε λοιπόν. Και στα δικά μας λένε πολλοί και πολλές. Υπάρχει ένα χρονοδιάγραμμα για τον Ιούνιο, να δούμε αν θα τηρηθεί, για σύμφωνο συμβίωσης. Εντάξει, πάντως υπάρχει απέτηση του Ευρωπαϊκού Νόμου πλέον. Δηλαδή και τόσο καιρό που δεν έχει γίνει είναι παράνομο. Είναι πάνω από ένα χρόνο, έτσι. Ελπίζουμε τώρα με την νέα αυτή κυβέρνηση να κινηθεί κάτι σε αυτά τα νερά. Υπήρχε μια υπόσχεση, να το πω, ότι το πρώτο νομοσχέδιο του Υπουργείου Δικαιοσύνης θα το περιλαμβάνει. Τελικά πήρε παράταση. Πάμε για το δεύτερο νομοσχέδιο του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Ελπίζουμε να γίνει μέσα στον Ιούνιο, γιατί θα υπάρξει έτσι ένα κλίμα εφορίας μεταξύ των Pride, οπότε θα το γιορτάσουμε παραπάνω. Κύπρος, σύμφωνο συμβίωσης λοιπόν. Να σημειώσουμε ότι παρότι η Κύπρος θεωρούταν έτσι μια πολύ συντηρητική κοινωνία, τελικά έχει αποδείξει το αντίθετο, γιατί και πέρυσι με το πρώτο φεστιβάλ υπερηφάνειας, με το πρώτο Cyprus Pride, έδειξε ότι τελικά το ταμπού έσπασε, συμμετείχε πάρα πολλοί κόσμος. Και εδώ βρίσκω
κοινό με τη Θεσσαλονίκη, η οποία επίσης στο δίπολο Αθήνα-Θεσσαλονίκη ήταν ο συντηρητικός πόλος, αλλά τελικά έκανε τον μπαμ. Φυσικά βοήθησε το ότι το ελληνόφωνο κοινό ήταν εξοικειωμένο με το Athens Pride τόσα χρόνια, αλλά και για μια σειρά. Ας ελπίσουμε στα παιδιά στην Κρήτη να έχουν το ίδιο αποτέλεσμα όπως κάνει και η Θεσσαλονίκη. Όπως είπες και πριν, το Pride είναι μια πρόγευση ότι θα κάνει μπαμ. Δεν θα χτίσει το κοινό του σταδιακά, αλλά θα κάνει ένα μεγάλο μπαμ από την αρχή. Ναι, μα είχε στα πάρτι που κάνανε, είχε πολύ συμμετοχή. Δηλαδή, είμαστε πεπισμένες και πεπισμένοι γι' αυτό. Και καθώς φτάσαμε στο τελευταίο 5 της σημερινής μας εκπομπής, να θυμηθούμε ότι το Θεσσαλονίκη Pride είναι και μέλος του Δικτύου Θελοντικών Οργανώσεων Θεσσαλονίκης, και μάλιστα πολύ ενεργό μέλος, και μας αρέσει γιατί ένας από τους βασικούς σκοπούς του Θεσσαλονίκη Pride είναι και η ανάπτυξη των δυνατοτήτων της κοινωνίας των πολιτών. Στα πλαίσια αυτά λοιπόν, σήμερα 9 Μαΐου, μέρα της Ευρώπης, έτσι για να το γιορτάσουμε, κάνουμε την κεντρική μας εκδήλωση στο Διεθνές Φεστιβάλ Βιβλίου, στη 12η έκθεση βιβλίου, που γίνεται εδώ στην έκθεση, στο περίπτερο 13 και 15, και κάνουμε και εμείς κάτι που έχει σχέση με βιβλία, αλλά έχει σχέση και με τις οργανώσεις μας. Θα κάνουμε τη ζωντανή βιβλιοθήκη, όπου κάποιες από τις οργανώσεις του ΘΕΣ δικτύου, του Δικτύου Θελοντικών Οργανώσεων, θα λένε την ιστορία τους ως ζωντανό βιβλίο. Δηλαδή ο κόσμος που πηγαίνει στην Διεθνή Έκθεση Βιβλίου θα έρχεται στο βιβλιοθηκάριό μας, θα διαβάζει τις περιλήψεις, και όποια οργάνωση έτσι του κινεί το ενδιαφέρον θα πηγαίνει στο αντίστοιχο άτομο που εκπροσωπεί την οργάνωση και θα το διαβάζει. Δηλαδή θα έχουν ένα διάλογο γύρω από την ιστορία και το προφίλ της οργάνωσης. Φυσικά το Θεσσαλονίκη Pride θα είναι εκεί. Ελάτε στο περίπτερο 15 από τις 5 μέχρι τις 8 το απόγευμα για να μας διαβάσετε. Όχι μόνο το Θεσσαλονίκη Pride, πολλές από τις οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών που είναι μέλη του δικτύου μας. Και να κάνω μια παρένθεση, να φύγουμε λίγο από Θεσσαλονίκη. Σήμερα, αν δεν κάνω λάθος, είναι το φεστιβάλ αποποινικοποίησης της κάναβης στην Αθήνα. Άλλο ένα φεστιβάλ. Ναι, καλά, φυσικά και συμμετέχουμε και ως νέοι πράσινοι. Ως νέοι πράσινοι, και στηρίζουμε αποποινικοποίηση για να μειωθεί η χρήση και το αντίκτυπο στην κοινωνία. Και φαίνεται ότι θα έχει πάρα πολύ κόσμο. Οπότε, αν κάποιος από τη Θεσσαλονίκη σκέφτεται να κατέβει Αθήνα, καλό θα ήταν να πάει και από το Σύνταγμα που θα γίνει το φεστιβάλ αυτό. Σύνταγμα, κεντρικά. Κεντρικότατα. Έτσι, γιατί να έχουμε ορατότητα. Έτσι. Λοιπόν, και μια και πιάσαμε έτσι για άλλες γιορτές και δράσεις και activities, να πούμε ότι αύριο 10 Μαΐου στην παραλία και νέα και παλιά, θα πιάσει έτσι μεγάλο μήκος του παραλιακού μετώπου της Θεσσαλονίκης, θα είναι το Άλμα Ζωής, ο σύλλογος γυναικών που έχουν περάσει από καρκίνο του μαστού, που θα έχουν την ετήσια μεγάλη γιορτή τους. Είναι σαν να λέμε το Pride των γυναικών με καρκίνο του μαστού, έτσι. Το οποίο ονομάζουν Sail for Pink. Θα γίνονται ιστιοπλοϊκοί αγώνες, βάδιν, γιορτές. Θα παρουσιάζει μάλιστα και ο Σερβετάς, θα είναι ο κεντρικός παρουσιαστής, οπότε, και είμαστε χαρούμενες και χαρούμενοι γιατί και από πέρυσι που θυμόμαστε είχε τεράστια συμμετοχή, και θα είμαστε και εμείς εκεί να στηρίξουμε φυσικά, γιατί αν μου επιτρέπετε έχει και να κάνει ο αγώνας των γυναικών να κρατήσουν την έκφραση φίλου τους, τη θηλυκότητά τους, ανεξάρτητα από το μαστό τους, το οποίο συχνά έχει υποστεί μαστεκτομή. Έχει να κάνει πολύ με τα θέματα φύλου και ταυτότητας φύλου και έκφρασης φύλου, με τα οποία καταπιάνει το LGBT κίνημα. Οπότε βρίσκουμε και εδώ συνδετικούς κρίκους. Φυσικά. Ωραία. Να αποχαιρετήσουμε τους ακροατές και τις ακροατρίες μας. Γεια σας παιδιά. Γεια σου όμορφη Θεσσαλονίκη. Ελπίζουμε να ξανάρθουμε σύντομα. Τα χαιρετίσματά μας στην Κρήτη λοιπόν. Ευχαριστούμε τον Βαγγέλη που διάθεσε τον πολύτιμο του χρόνο εδώ, γιατί ξέρουμε ότι έχει πολλές ασχολίες εδώ και γι' αυτό ήρθε